Λοιπόν, σήμερα έχω ετοιμάσει κάτι εξαιρετικό. Έχω πάρει τις φιναλίστ του The Queen Night για να έρθουν να μας πούνε τη δική τους εμπειρία. Ευχαριστώ πάρα πολύ που δέχτηκες να έρθεις μετά από το συνέδριο. Ήθελα να δω πώς είναι η επόμενη μέρα. Είσαι φιναλίστ, έχεις κερδίσει την πρώτη θέση. Η πρώτη στο Powder Expert. Στην κατηγορία Powder Master. And the winner is... Ευτυχία Χερονίδου! Στο πρώτο συνέδριο The Queen Night. The Queen Night! Και περιμένεις για να πας στο τελικό της Ιταλίας. Θέλω να μου πεις λίγο πώς νιώθεις μετά τη νίκη σου. Αν το περίμενες, σε ρώτησα πολλά τώρα, αλλά θέλω να μου το πεις λίγο, να το μοιραστείς μαζί μου. Αρχικά είχα πάθει σοκ. Μου φαινόταν πολύ περίεργο και ακόμα δεν έχω καταλάβει 100% τι κέρδισα. Άκουσες το όνομά σου. Θέλω να μου πεις εκείνη τη στιγμή πώς ένιωσες. Ήμουν πολύ ευτυχισμένη και περήφανη για τον εαυτό μου κυρίως. Η αλήθεια είναι. Το περίμενες? Δεν το περίμενα. Απλά ήλπιζα πίσω στην άκρη του μυαλού μου ότι ίσως κερδίσω. Ίσως είμαι καλή σε αυτό που κάνω. Πάρα πολύ χαρούμενη που πήρα μέρος, γιατί το σκεφτόμουν πάρα πολύ. Πού θα πάω, τι είναι αυτό και... Τι σε έκανε, πώς πήρες την απόφαση, σου στείλαμε εμείς, γιατί εμείς στείλαμε μηνύματα, ενημερώσαμε γιατί ήταν το πρώτο συνέδριο, αλλά και το δεύτερο και το 10ο να είναι πάλι θα στείλουμε. Εσένα τι σε έκανε να μπεις στη διαδικασία, σε παρότρινε κάποιος, το είδες μόνη σου? Και με παρότρινε η μάστερ μου, η Γιώτα Ηλιάδη, που μου είπε ότι είναι καλή ευκαιρία να γνωρίσω και να δω τεχνικές διάφορες και να δω και το επίπεδό μου. Ποιος ήταν ο λόγος που την εμπιστεύτηκες? Γενικά την εμπιστεύω χρόνια. Έχω κάνει πολλά σεμινάρια μαζί της. Και έχεις δει ότι αυτά που σου λέει σε έχουν φέρει σε ένα πολύ καλό αποτέλεσμα. Ναι. Και με την προσπάθειά μου και με το πείσμα μου. Εννοείται. Και με το κράξιμο που έχω φάει. Οι μάστερ οι οποίες πραγματικά σας λένε, γιατί και εγώ λέω στα παιδιά μου, σίγουρα δεν κερδίζουμε κάτι. Αυτό που κερδίζουμε όμως είναι όταν βλέπουμε ότι τα παιδιά τα δικά μας που έχουμε επενδύσει κι εμείς, γιατί επενδύουμε κι εμείς χρόνο, τις βλέπουν να είναι στην πρώτη θέση. Άρα θεωρώ η κυρία Ηλιάδου θα είναι πάρα πολύ περήφανη για σένα. Ελπίζω. Η αλήθεια είναι ότι με προετοίμασε. Μου είπε ότι εκεί δεν θα είναι εύκολο. Και να μην απογοητευτώ από την πρώτη, γιατί ήταν το πρώτο μου συνέδριο, να μην απογοητευτώ αν δεν κερδίσω. Είχες δει άλλα? Όχι. Δεν ήξερα καν πού πάω. Νόμιζα ότι απλά θα πάμε εκεί και θα διαγωνιστούμε, θα κάνουμε ένα μοντέλο και γεια σας, φεύγουμε. Αυτό ήτανε. Πώς σου φάνηκε? Πλέον που έχω μια εικόνα, θέλω να είμαι σε όλα τα συνέδρια και ό,τι γίνει. Τι είναι αυτό που άλλαξε σε σένα? Εντάξει, η αλήθεια είναι ότι δεν με ξέρει κανείς και δεν θέλω και να ακουστώ. Αλλά τώρα θα ακουστώ με αυτό το συνέδριο. Έχεις ακουστεί ήδη, πιστεύω. Ναι. Πάνω απ' όλα στο περίγυρό σου, που είμαι σίγουρη ότι σε ρωτήσανε, σου είπαν ότι ναι, τι είναι αυτό. Ναι, ρωτήσαμε όλοι τι είναι αυτό και μπράβο μου και όλοι. Χαρήκανε. Όλοι. Περιμένουν να δούνε πώς θα τα πάω στην Ιταλία. Παναγία μου. Και τώρα ανέβηκε ο πύχης πάρα πολύ. Τώρα πρέπει όντως να κερδίσει στην Ιταλία. Εγώ αυτό που λέω στις μαθήτριες μου είναι ότι όταν ανεβαίνει ο πύχης, όταν πας σε ένα συνέδριο και διαγωνίζεσαι, αυτό που πετυχαίνεις είναι να κάνεις πρακτική προπόνηση. Ναι. Η δουλειά σου τώρα πώς είναι, σε σχέση με πριν από ένα μήνα? Βλέπεις διαφορά? Ναι, βλέπω διαφορά και η αλήθεια είναι ότι πήρα και πολλές γνώσεις, γιατί μέσα από τα συνέδρια βλέπεις και πάρα πολλές έμπειρες στον χώρο τεχνήτριας και μάστερ, που σου δείχνουν απλόχερα την τεχνική τους σαν να κάνεις 100 σεμινάρια. Έτσι. Θέλω να μου εξηγήσεις όμως λίγο πριν πας στο συνέδριο. Γιατί δεν πήγαινες? Γιατί δεν ήξερα τι είναι αυτό. Ναι, η αλήθεια είναι αυτή. Γι' αυτό και ήθελα πραγματικά να ακούσω εσάς τι άποψη έχετε μετέπειτα, ώστε να μπορέσω να το περάσω αυτό και στα κορίτσια, που, κατανοώ, μπορεί να είναι καχύποπτες, να μην πιστεύουν στον εαυτό τους, να έχουν δει διάφορα, να ακούγονται διάφορα. Είχα δει διάφορους online διαγωνισμούς, αλλά τα online δεν έχουν καμία σχέση. Όπως και τα online σεμινάρια δεν μου αρέσουν. Ναι, ούτε εμένα. Τα online σεμινάρια καθόλου. Πρώτη φορά πήγα σε συνέδριο που ήταν διαζώσεις, ήταν εκεί. Νιώθεις διαφορετικά και ήταν όλη η οργάνωση τεράστια και πάρα πολύ όμορφη. Σε ευχαριστούμε πολύ. Και το ότι έπρεπε να βάλω και φόρεμα ήταν πάρα πολύ. Θέλω να μου πεις ποια είσαι εσύ πίσω από την ταμπέλα της PMU Artist, που αυτή τη στιγμή έχεις και ένα τίτλο, ένα βραβείο που είναι βαρύ και όντως είναι παγκόσμιο. Όπως είναι οι πρωταθλητές, έτσι και εμείς βάζουμε τα δυνατά μας για να βγούμε πρώτοι και βγήκες πρώτη. Πες μου όμως ποια είσαι πίσω από αυτό. Το κορίτσι της διπλανής πόρτας. Μια απλή τεχνήτρια που ξεκίνησε πριν λίγα χρόνια. Πριν πόσα χρόνια? 2 χρόνια το κάνω.
Γιατί φοβόμουν, γιατί λέω εντάξει, τόσοι υπάρχουν, σε κάθε στιγμή υπάρχει και μια άλλη. Θα εμπιστευτούν εμένα και όμως με εμπιστεύτηκαν και έρχονται και περιμένουν πράγματα. Πλέον είμαι ψυχολόγος, φίλοι, κολλητή και τα λέμε γενικά με τις πελάτησές μου. Τι θεωρείς που ήταν αυτό που σου έδωσε δύναμη στην αρχή? Στην αρχή σίγουρα η οικογένεια σε σπρώχνει και σου σε δίνει. στήριξαν, Ναι, πάντα. Άρα πιστεύεις ότι κάποιος που δεν έχει τη στήριξη από την οικογένεια μπορεί εύκολα να κάνει αυτό το καινούριο βήμα? Θα βρει τη στήριξη από ανθρώπους που τον αγαπάνε και αν δεν έχει ανθρώπους που τον αγαπάνε, Πού πρέπει να τη βρει? θα τη βρει στα σεμινάρια και σίγουρα αν έχει ψυχή θα τον αγαπήσει η μάστερ του ή θα δει κάποιος το ταλέντο του και να μην φοβάται. Αυτό είναι το πιο σημαντικό. Εγώ αυτό που λέω στα παιδιά είναι ότι θα πρέπει οι ίδιοι να πιστέψουν πάνω απ' όλα στον εαυτό τους. Όσο και να πιστέψει μία μάστερ, μπορεί να σε κάνει εσένα να πιστέψεις το ίδιο. Πρέπει δηλαδή αυτό να υπάρχει. Εσύ έχεις κινητήριο δύναμη την οικογένεια. Αλλά ακόμα και οι άνθρωποι οι οποίοι δεν έχουν μια κινητήριο δύναμη, να βρουν τον τρόπο, πιστεύω, να βρουν τον τρόπο. Ναι. Και αυτό που είπες είναι πολύ σημαντικό. Σεμινάρια, μάστερ. Και χαίρομαι που μοιράζεσαι μαζί μου αυτή την εμπειρία, γιατί θέλω να ακούγεται από εσάς. Και είναι το πρώτο σου βίντεο που δεν ήθελες κιόλας και τα λοιπά, αλλά μιλώντας, πάντα βγαίνει το πραγματικό. Ναι. Δεν έλεγες λίγο? Εντάξει, τώρα νιώθω καλύτερα. Απλά μου έκανε τρομερή εντύπωση που λέγαμε πριν ότι ένα χρόνο δεν είχες δουλειά. Ξέρω ότι όλες οι τεχνίτρες όταν ξεκινάμε, αλίμονο. Αλλά μου έκανε εντύπωση ο τρόπος που σκέφτηκες. Καμία δεν έχει δουλειά με το που τελειώσει. Η αλήθεια είναι ότι όταν τελειώνει ένα σεμινάριο και σου δίνουν κάποια υλικά για να αρχίσεις, δεν τα αξιοποιούμε σωστά. Θα πάρουμε να κάνουμε πρακτική, λάτεξ. Πιστεύουμε ότι με αυτά τα λεφτά πρέπει να γυρίσουμε τα λεφτά από το σεμινάριο, αλλά δεν ισχύει αυτό. Να κάνουμε πρακτική ώστε να πιάσει το χέρι μας και μετά θα πάρουμε άλλα υλικά για να γυρίσουμε τα λεφτά του σεμιναρίου. Είναι που θέλω να πάρω το κρέας. Έλα, πάρε. Παράτησα τελείως σε ένα χρόνο και μετά δούλεψα σε άλλη δουλειά, σε κατάστημα, να μαζέψω τα λεφτά να πάρω τα αναλώσιμα ξανά και τα πέταξα και πήρα καινούργια. Απλά ήταν πολύ έξυπνο αυτό που μου είπες, που άρχισες να κάνεις όποιον ήξερες δωρεάν. Ναι, ξεκινάς απλά να κάνεις. ερχόταν. Ναι. Και Κάνεις όλο το σόι, και τζάμπα. έχω να σου πω ότι αυτή είναι η επιτυχία όλων μας. Γιατί και εγώ, όταν είχα ξεκινήσει, εκτός το ότι με λέγανε άχρηστη, εκτός το ότι κανένας δεν πίστευε σε μένα, θυμάμαι ότι άρχισα να πηγαίνω στο φούρνο, να πηγαίνω από εδώ, να πηγαίνω από εκεί, να τους λέω: κάνω φρύδια. Και δεν είχα ούτε μια φωτογραφία. Το αντιλαμβανόντουσαν μάλλον ότι έλεγα ψέματα. Άρχισα να τους λέω ότι ελάτε να κάνω δωρεάν. Και αυτή ήταν η επιτυχία μου, γιατί δεν σταμάτησα. Αλλά όσες φορές, ρε παιδί μου, το έχω πει, γιατί εγώ το λέω, εσένα δεν το είπε κάποιος, γι' αυτό μου κάνει εντύπωση. Δεν έχουν όλοι την δυναμική, ας πούμε, να το κάνουν αυτό. Οπότε κάπως ξεκινάνε. Λίγο τα παρατάνε, μετά το ξαναπιάνουν. Πάει πιο δειλά-δειλά, αλλά Εγώ πάλι. δεν το παράτησα από τη μέρα που το πιάσα, δεν το παράτησα ποτέ. Εγώ το παράτησα, αλλά πάλι μετά λέω όχι, ευτυχία θα κάτσεις, θα κάνεις πρακτική, θα κάνεις τζάμπα, αφού τζάμπα θέλει όλος ο κόσμος στην αρχή. Κάνε τζάμπα, δούλεψε και μετά κάποια στιγμή θα έρθει μόνο του. Και τώρα δηλαδή που σε βλέπουν, εσύ είσαι νικήτρια σε ένα συνέδριο, που μου είπες ότι οι περισσότεροι δεν το ξέρουν. Και το κατανοώ. Βλέπεις κάποια διαφορά στην αντιμετώπιση? Ναι, βλέπω διαφορά στα αντιμετώπιση. Όχι, θέλω να μου πεις λίγο. Βλέπω διαφορά γιατί μου στέλνουν ενώ θέλουν να κάνουν φρύδια. Σου λέει αφού αυτή είναι νικήτρια, πάμε να κάνουμε τα φρυδάκια. Νιώθεις ότι το επόμενο βήμα, πες ότι πάμε στην Ιταλία και κερδίσεις. Το επόμενο βήμα, τι είναι αυτό που πώς σκέφτεσαι, τι είναι αυτό που θέλεις να πετύχεις σε αυτό το κλάδο, και το σκέφτεσαι μετά από ένα χρόνο? Τίποτα, να κάνω περισσότερες γυναίκες χαρούμενες με αυτοπεποίθηση, αυτός είναι ο στόχος μου. Δεν είναι ότι θα γυρίσω και θα ξεκινήσω, θα το παίζω εγώ, είμαι η πρώτη και η δασκάλα και αυτά. Δεν θέλω καν να ασχοληθώ με αυτό. Θέλω να κάνω γυναίκες χαρούμενες και να κάνω αυτό που αγαπάω. Μετά από ένα χρόνο, πώς σε σκέφτεσαι? Έχω λόγο που σε ρωτάω. Έτσι. Ναι, γιατί θα σου πω. Πιο εξελιγμένη. Θα νιώθω πιο σιγουριά για τον εαυτό μου, πιο μεγάλη αυτοπεποίθηση. Είναι για όντως τη αυτό δουλειά που μου. θέλεις. Δηλαδή, πλέον είσαι σίγουρη ότι το επιμόνιμο μακιγιάζ, ενέδρια, ό,τι αφορά αυτό το κλάδο, την ομορφιά, εγώ το θέλω. Είσαι δηλαδή σίγουρη ότι Ναι, το θέλεις? το δοκίμασα, μου άρεσε, θα το ξανακάνω. Όχι, θα το ξανακάνω. Και εντάξει, δεν σταματάμε εδώ. Από εκεί και πέρα, ό,τι είναι να Αλλά γίνει, είσαι θα σίγουρη ότι αυτό θέλεις να κάνεις? Δεν το Αυτό θέλω σκέφτεσαι? να κάνω, όχι, ναι, σίγουρα. Ωραία, πες μου πώς βλέπεις τον εαυτό σου μετά από ένα χρόνο. Εγώ θα επιμείνω εκεί. Δεν θέλω να βάζω, ξέρω, θέλω να βλέπω. Εγώ ξέρεις γιατί σε ρωτάω, γιατί θέλω να περάσω ένα μήνυμα αυτή τη στιγμή. Εάν δεν δεις τον εαυτό σου εκεί που θέλει να φτάσει, ο εαυτός σου Μπορεί να το βλέπω, αλλά να μην θέλω να το πω γιατί ακόμα, γιατί πρέπει να το πεις. Γιατί πρέπει να υπάρχει μια δημόσια δέσμευση. Στο λέω πολύ ειλικρινά τώρα και αυτά που εμένα
με έχουν κάνει να εξελιχθώ. Πρέπει να δεις αυτό που θες να γίνεις. Και έπειτα να το πιστέψεις. Και έπειτα να δεσμευτείς δημόσια ότι θα το κάνεις. Και τώρα Θα δεσμευτείς δημόσια ότι θα το σου ορκίζομαι ότι επειδή εγώ χωρίς κύπελλο από την Ιταλία δεν έρχομαι, θέλω να δεσμευτείς δημόσια ότι εσύ θα κάνεις το καλύτερο που μπορείς για να φέρεις την πρώτη θέση. Θα κάνω το καλύτερο που μπορώ να φέρω την πρώτη θέση. Θέλω να το ξαναπείς και να το πιστέψεις. Να δεις τον εαυτό σου με το κύπελλο. Σίγουρα θα κάνω το καλύτερο. Θέλω να το πιστέψεις. Το πιστεύω. Ότι θα φέρεις το κύπελλο. Όχι το ότι θα φέρω, ότι θα κάνω το καλύτερο που μπορώ. Θέλω να το πιστέψεις, γιατί αυτή τη στιγμή θέλω, αυτό είναι το μυστικό. Θέλω πραγματικά μέχρι την ημέρα που θα γυρίσουμε να μην ξαναμφισβητήσεις ποτέ τον εαυτό σου ότι δεν θα φέρεις το κύπελλο. Θέλω κάθε μέρα να οραματίζεις τον εαυτό σου ότι εσύ φέρεις την πρώτη θέση. Και όλα τα άλλα θα γίνουν. Ευχαριστώ πάρα πολύ που μοιράστηκες το φαγητό σου μαζί μου και για αυτή την υπέροχη κουβέντα πραγματικά. Θα σε δω στην Ιταλία αλλά και πιο πριν, αλλά και στην Ιταλία.